Γκόλουμ λοιπόν, εντάξει, αλήθεια είναι μυστικό. Δεν το πολύ λέω. Αλλά εσύ μου φαίνεσαι καλό παιδί. Είναι. Και επειδή έχω ανάγκη να μοιραστώ, κάπου άκουσα ότι όταν μοιράζει, μιλητή στην εμπειρία σου κτλ. Συγγνώμη. Ναι, κάτσε να τραβήξω να δω τι έχει γίνει. Μισό λεπτό, μισό λεπτό. Ωραίο το ψάρι μας. Η αλήθεια είναι ότι θέλει υπομονή βέβαια. Αλλά εγώ είμαι καταπληκτικός ψαράς. Γιατί? Γιατί πάντα χρησιμοποιώ τα καλύτερα εργαλεία. Δεν είναι το καπέλο αυτό που είναι λίγο εντάξει. Εννοώ το καλύτερο καλάμι και πιο σημαντικό ακόμα, το καλύτερο δόλωμα. Καταρχάς το δόλωμά μου αξίζει 4 ευρώ. Το ένα. Αξίζει πιο πολύ από το ψάρι μου που θα πιάσω, αλλά δεν έχει σημασία. Αν είναι κάτι να το κάνεις, να το κάνεις καλά, έτσι δεν λένε. Αφού το λένε, αλήθεια θα είναι. Ό,τι λένε ο κόσμος είναι και σωστό. Γεια σου φίλε. Έλα, φίλε, τι κάνεις. Ωραία, είναι. Τι δοκιμάζει ένα άνθρωπο, δεν λέω. Ηρεμία, γαλήνη, το ψάρι μου, να μισχύει να κάνει κουβέντα με κάνα περαστικό. Ναι, κακό. Τι κάνεις εκεί, ψαρά, και εσύ ψαρά. Ναι, χρόνια τώρα. Χρόνια. Ωραία. Εσύ πόσο καιρό ασχολείσαι. Ασχολούμαι, φίλε, αρκετό καιρό και πάντα προσέχω ώστε να χρησιμοποιώ τα κατάλληλα εργαλεία, τα καλύτερα υλικά για να έχω τις καλύτερες προϋποθέσεις. Γιατί καταλαβαίνεις, είναι ένα μοναχικό σπορ που αν δεν έχεις και τα κατάλληλα εργαλεία, τζάμπα ασχολείσαι. Ωραία, δηλαδή τι δόλωμα χρησιμοποιείς, τι εργαλεία. Κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι είναι μισή ώρα εδώ και δεν έχει καν τσιμπήσει. Πρέπει να δούμε πώς μου φέρεις γούρι, δεν ξέρω. Κάτσε να δω. Όχι, αυτό δεν ήταν. Αλλά μπράβο, βρήκε. Το δόλωμά μου, καταρχάς είναι πεντανόστιμο. Είναι μπουκιά και σιχώριο. Θυμάσαι αυτόν τον Κωνσταντίνο, τον ηθοποιό. Καλά να είναι εκεί που είναι, που έλεγε για αυτό το προφητέλο, που ήταν και το δημό του και το αίρια και σκούλα. Καλύτερο από αυτό. Καλύτερο. Ναι. Είναι εκτός ο ρήμα. Κολλάει στο ουρανίσκο σου να πούμε λιώνει. Τα ψάρια του ουρανίσκο. Όχι, λέω όταν το δοκιμάζεις εσύ. Σκέψου τόσο καλό το δόλωμα που μπορείς να το φας κι εσύ. Πεντανόστιμο, δεν μπορείς να καταλάβεις. Κάτι τα πλήρω λίγο. Τόσα χρόνια ψάρια ποτέ μου δεν έφαγα το δόλωμα. Κάνα τι δόλωμα είναι αυτό. Δεν μπορώ να καταλάβω. Αλήθεια, δεν ξέρω το στόχο ότι κάνει 4 ευρώ ή το 4 ευρώ το ένα. Καταλαβαίνεις, παίρνω πολύ σοβαρά αυτή τη δουλειά, αυτό το χόμπι. 4 ευρώ το ένα. Πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω. Από πού το πήρες και τι είναι και υποστηρίζει τόσο. Το πιο σημαντικό πριν πάμε στο δόλωμα είναι ότι δεν είναι διευθυνόμενο να κάνει υπομονή. Ξέρεις, κάπου άκουσα ένα θέμα που το διάβασα διαφορά αποτυχημένο με τον επιτυχημένο, ότι εννοεί ο αποτυχημένο στην πρώτη αποτυχία τα παράτησε, ο επιτυχημένο στην εκατοστή αποτυχία προσπάθησε άλλη μια φορά. Η αλήθεια είναι ότι είναι στην 108η τώρα, αλλά. Είπαμε, να συνεχίσω. Το δόλωμά μου λοιπόν, εντάξει, αλήθεια είναι μυστικό. Δεν το πολύ λέω. Αλλά εσύ μου φαίνεσαι καλό παιδί. Είναι. Και επειδή έχω ανάγκη να μοιραστώ, κάπου άκουσα ότι όταν μοιράζει, μιλητή στην εμπειρία σου κτλ. Συγγνώμη. Ναι, κάτσε να τραβήξω να δω τι έχει γίνει. Μισό λεπτό, μισό λεπτό. Άθικτο εδώ μεταξύ, Καλά, το καλύτερο κρουασάν της πόλης. Δεν μπορείς να καταλάβεις πόσο νόστιμο είναι. Και πάντα εγώ χρησιμοποιώ τα καλύτερα υλικά στο ψάρεμά μου. Ναι. Μισό λεπτό. Δηλαδή εσύ αυτό τώρα πιστεύεις ότι αρέσει στα ψάρια. Κοίταξε, εγώ γενικά νομίζω ότι είμαι έξυπνος άνθρωπος, γενικά. Γι' αυτό πάντα ξέρω τα καλύτερα υλικά. Έτσι όπως το θέτεις τώρα, τι είσαι σοφιστής, δεν σκέφτεσαι τώρα να με φερνέψεις. Φιλόσοφος. Εγώ σκεφτόμουν ότι επειδή μου αρέσει πάρα πολύ, θα αρέσει... Δεν συνδέεται αυτά τα δύο, Όχι. Γι' αυτό έχω να πιάσω ψάρι από τον Άγουστο του 2014. Κάτσε τώρα, γιατί εδώ βάζεις πράγματα μέσα στη κουβέντα που, όχι μόνο μέσα στη κουβέντα, μέσα στο μυαλό μου και μέσα στη ζωή μου, αλλάζουν εντελώς τα πράγματα. Μέσα αυτό να κάνω και στο κομμάτι των σχέσεων. Σκέφτομαι ποιες είναι οι δικές μου ανάγκες και
ανθρωπότητα προσπαθώ να καλύπτω τις ανάγκες των άλλων. Ουσιαστικά καλύπτω τις δικές μου ανάγκες. Λες γι' αυτό στο κομμάτι των σχέσεων να μην είμαι εκεί που θέλω. Σοφέ περαστικέ μου, σε ευχαριστώ για αυτή την... το φέτος των ιδεών που περιλούζεις το συνειδητό τα συνειδητό μου, την ψυχή και το μυαλό μου. Αγαπημένο μου φίλε, σοφέ περαστικέ, την αγάπη μου να έχεις, μετά από να πάει.